Πάτω σου λέω, χτύπησε κάτι. Γυρνάτε, γυρνάτε. Γύρω Σαραβάκο. Γράφει τώρα. Δεν έχει πιο κοντά. Το βουτάκι που δίπλα. Να σου πω, τα πιτσιρίκια δεν θα φτιάχνουμε μια δεύτερη ομάδα να την κατεβάσουμε στη γάμα στην οποία. Δεν παίζει γάμα. Μίσκου, Κιούκ, σταμάτα. Μπουζό. Έτσι πράγμα, εκεί. Ήρθε Μίτσο. Ανοίξω να πάρεις μπάλα, ρε. Πίεσε, Παναγό. Ας τη στη γραμμή, Ανέβα, μπράβο. Πολύ καλός. Πέναλτι, πέναλτι. Θα τον έξω. Παίρνουν μπάλα πλάγια και συζητάς μπάλα. Μάζεψε. Μπάλα είμαστε. Πάμε λίγο, πάμε και παίρνουμε η άμυνα, έλα. Φοβάσαι. Αυτή μπάλα καλά. Γύρνα. Βάλουμε το τρόπο έξω του κάνουμε πλακά. Όχι μόνο μαλακά, στο μας αγαθή. Θέλει μια. Αλλά άστο προς το τέλος. Για να γυρίσω μπάκο όμως. Θα μπεις εσύ. Τραβάλε. Μπαίνω εγώ. Όχι ρε, ο Σωτήρης θα μπει, θα βγάλει στο... Ποιο να γυρίσει. Μόνο τον παίζω μπάκ από εδώ και θα πράξω στο Σαραβάκο. Στόπε, πες να μπεις. Και βγάλει τον έξω. Βγάλε το μαλάκι, θέλει χρόνο ακόμα. Για αυτό σου λέω, στο τελευταίο δεκάλεπτο. Πόσα να φας σε 10 λεπτά. 5 λεπτά. Φαντάζομαι, αν τα έπαιξε με την πλατεία. Ας το απέξω, μπροστά του ντουζ, ναι.